Welcome back. Και μπαίνουμε με χριστουγεννιάτικα. Ναι, θα ήταν πολύ ωραίο. Guess who's back. Δεν έχει βρεθεί ένας να κάνει στο TikTok και ένα χριστουγεννιάτικο με Aquatar theme κάτι? Όχι. Τέλος Νομίζω πάντων. κυριαρχεί το Harry Potter theme μες στα Χριστούγεννα. Ισχύει. Λοιπόν, σήμερα, επειδή είναι πολύ μικρό το βιβλίο, Πάγος και Αστροφεγγιά. Ναι, αλλά στα αγγλικά ακούγεται πολύ καλύτερο. Ακόμη μια φορά που δεν θα κριντζάρουμε με τα ελληνικά μας. Frosty Starlight. Μπροστά στα υπόλοιπα είναι κόμικ οριακά, 250 σελίδες, τίποτα. Τίποτα, 2 μέρες είναι, ούτε. Είναι νουβέλα θεωρείται, όχι βιβλίο. Α, τι λες. Fun fact. Ψαγμένοι μπουμπουφάγες. Σας παρακαλώ. Ναι. Ουσιαστικά είναι ένα δωράκι που τη Σάρα Τζέι μας για τα Χριστούγεννα ήταν σε εμάς. Να πει 2 λογάκια εκεί πέρα, να βγάλει μερικά εκατομμύρια και εμείς αυλαμμένα κάθομαστε να διαβάζουμε. Αλλά κατά τα άλλα είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Εμένα μου άρεσε. Πολύ μεταβατικό βιβλίο. Τελειώνουμε στον πόλεμο, στο αίμα, στο κλάμα κτλ. Και έχουμε αυτό το ωραίο, όχι χριστουγεννιάτικο, για μας χριστουγεννιάτικο, εκεί ήταν το winter. Όχι, ρε, είχε χιόνια, ήταν ωραία. Κάναν και Ναι, αλλά δεν κρύο. κάνουν δέντρα. ας σχεδόν πούμε. Χριστούγεννα. Το χειμερινό ηλιοστάσιο. Ναι. Που είναι έτσι μεγάλη γιορτή για εκείνους. Και τα γενέθλια της Φέιρα, Που να τη τα χαιρόμαστε 21, προχθές. Ήταν. Αν ήταν στην Αμερική, τώρα θα μπορούσε να βγει να πιει. Στο Ρίτας. Το τοπικό μπαράκι της Βελάρης. Εδώ είναι που γίνονται όλα τα. Σόδομα κι εγώ. Αυτό ακριβώς. Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι επειδή είναι μικρό βιβλίο, είπαμε ταυτόχρονα να ζωγραφίζουμε και λίγο έτσι να περάσει η ώρα μας. Δεν βαριόμαστε να σας μιλήσουμε. Όχι, απλά έχουμε να πούμε λίγα πράγματα. Οπότε είπαμε από το να τσακωνόμαστε όπως άλλες φορές και να κράζω εγώ το ρις, να ασχολούμαι με κάτι άλλο. Ναι, να ασχολούμαι με κάτι άλλο για να μην τσακώνομαι. Να δημιουργήσουμε μια κόζη ατμόσφαιρα Και να μιλάμε ευγενικά η μία στην άλλη. για τα Χριστούγεννα και για αυτό το ωραίο βιβλίο έτσι πέρασμα στο επόμενο. Και εδώ έχω εγώ σχεδιάσει κάποια πράγματα σχετικά με το Aquatar. Τυχαία τώρα θα διαλέξουμε και αυτά θα χρωματίσουμε. Αυτό. Τα ζωγράφισες εσύ. Ναι, θα με τα χρωματίσουμε σχεδίασα. Τα έργα μας, να ψηφίσετε ποιο είναι το καλύτερο. Όντως. Γιατί Οπότε, όλα είναι ένας διαγωνισμός. για πάμε. Πάρτε ό,τι θέλετε. Ναι. Οκ, τέλεια. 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 So τέλεια. ready for this. Ωραία, Εδώ να πούμε ότι η Μαριάννη είναι ζωγράφος και κανονικά είναι άδικο για εμάς τα ταπεινά χαμομηλάκια που δεν ξέρουμε. παιδιά, δεν είμαι ζωγράφο. Follow M. Rousseau Art. Θα υπάρχει στο κουτί της περιγραφής στο Instagram. Καλά, δεν έχετε ένα post εκεί, ξέρω, τα έχω σβήσει όλα. Ντρέπομαι. Γιατί δεν ένιωθα ότι ήταν ωραία για να ανέβω στο Instagram. Follow, γιατί θα την πιέσουμε να ανεβάσει. Συμφωνώ. Οκ, εντάξει. Η κοπέλα με έχει αγοράσει από μένα ένα πίνακα πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε πολύ παρέα. Λάθος της, γιατί θα μπορώ να το έχω δώσει τσάμπα. Δηλαδή, η Εσύ δεν σχέση μας τα λες μπορεί να έτσι ξεκίνησε. Σε πλήρωσα για να γίνουμε φίλες. Ναι, αλλά οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους. Λοιπόν, έλα, ξεκινάμε. Και σπίτι χωρίς Γιάννη προκοπή δεν κάνει. Δεν έχει καμία Γιάννη εντωμεταξύ σπίτι της. Όχι. Να πούμε λίγο πώς τελείωσε το προηγούμενο βιβλίο για να ξέρουμε που έχουμε μείνει. Ναι. Με αίμα, δάκρυα και υδρότα. Έλα ρε. Τελείωσε ο πόλεμος, ουσιαστικά στο προηγούμενο βιβλίο. Δεν τελείωσε. Ζούσαν όλοι, οι δικοί μας. Επιβιώσαμε. Εκτός Τραυματισμένοι από φουλ. τον πατέρα. Καλά, όχι πολύ. Τον μπαμπά Άρτσερον που έκανε το μακρύ ταξίδι. Γενικά και οι Λύροι μετρούσαν πάρα πολλές απώλειες. Η βασική μας, ας πούμε, πεντάδα δεκάδα όντως έζησε. Καλά, πέθαναν και Τον Dream Team μας. και ξαναεπέστρεψαν. Αλλά γενικά ήταν και εκείνοι πολύ τραυματισμένοι και σωματικά και ψυχολογικά. Πολύ σωστά. Το οποίο μας δείχνει αυτά τα βιβλία τα τραύματά τους. Είναι ένα βιβλίο για το πώς αισθάνονται μέσα τους και το πώς τα τραύματά τους από τον πόλεμο και από όλα αυτά τα χρόνια μπορεί να δημιουργήσουν, να χαλάσουν, ας πούμε, τις ισορροπίες και μεταξύ τους. Το πιστεύω. Θες Μάλλον αυτούς. πρέπει να φέρουμε στην κοπέλα κάτι σαν. Πάρε αυτούς άμα θες και Τα βάλε αυτούς παιδάκια από που την τους άλλη. βάζουν ένα άιλον. Πάρτε όλο αυτό. Δεν το θέλω Ωραία. μακριά μου. Θες, Εγώ πρότεινα απλά για να ξέρει το κοινό μας Τους να το μάτσε. αφήσουμε με πινέλα. Ναι, που εδώ θα ήταν πολύ safe με την κάλια να βουτάει το πινέλο σε νερό και να παίρνει χρώματα. Σε retrospect όχι δεν θα ήταν safe, αλλά. Έλα, έχει και αυτά, παίξει και με αυτά, έλα. Λοιπόν, Οπότε, εμείς είπαμε, επειδή αυτό το βιβλίο έχει και πολλά POV, σε ένα κεφάλαιο
Διαβάζουμε τη σκέψη της Φέιρα, στο άλλο του Κάσιαν, του Ρίς κτλ. Γενικά αλλάζει τον τρόπο γραφής της η Σάρα. Από εκεί που βλέπαμε μόνο την Φέιρα, τώρα δείχνει και άλλα point of views. Αυτό είχε πολλά point of views. Γενικά ήταν ένα ήρεμο βιβλίο. Μετά από το χαμό που έγινε στον πόλεμο, να μας δείξει λίγο τις ζωές τους, πώς είναι σε ήρεμη κατάσταση, να εμβαθύνει λίγο παραπάνω στα τραύματά τους, τα προσωπικά ψυχικά τραύματα, και να μας δώσει και παραπάνω πληροφορίες για όλους τους πρωταγωνιστές. Καλά τα λέω. Ναι, εγώ νομίζω ότι ήταν όντως ένα μεταβατικό βιβλίο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ να πω εγώ εδώ. Το βάζω τρίτο στη σειρά σίγουρα, αλλά επειδή όλοι με κράζουν επειδή δεν βάζω το δεύτερο βιβλίο σε αυτή τη σειρά την τρίτη, θα πω ότι το βάζω ισοπαλία. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ηρεμία εμένα. Δεν ήταν λίγο boring? Όχι, δεν βαρέθηκα. Και εγώ δεν βαρέθηκα. Μου έσπαγαν πολύ τα νεύρα. Πολύ. Λοιπόν, να ξεκινήσω. Η Νέστα. Πάρα πολύ. Ρε γαμώτο, από εκεί που ξεκίνησε αυτή και έκανε πάρα πολλά πράγματα στον πόλεμο, ξεκίνησε να βοηθάει. Και αυτή κουβάλισε. Ξαφνικά σε αυτό το βιβλίο τη βλέπουμε ότι τη τα έχει σκάσει τόσο άσχημα που έχασε και τον μπαμπά τη, που όλα τη τα ψυχολογικά βγήκαν και μεθοκοπούσε όλη μέρα. Πήγαινε στα μπαρς, όχι στη Ρίτας, γιατί στη Ρίτας πήγαιναν όλοι οι υπόλοιποι. Ναι, πήγαινε σε κάτι κατόγια. Αυτό πραγματικά. Και ψάρευε όποιο αρσενικό έβλεπε, είχε φύγει και από το σπίτι. Είχε μετακομίσει από το σπίτι που μέναν όλοι μαζί, είχε πάει και έμενε σε ένα χάλια σπίτι, οριακά πλήρωνε το ενοίκιο. Ζητούσε λεφτά από τη Φέιρα. Ναι. Το πλήρωνε η Φέιρα. Δεν είχε θέρμανση, δεν είχε τίποτα μέσα στο σπίτι. Ήταν πενταβρώμικο, Ναι. δεν είχε νερό, έκανε με κρύο νερό, δηλαδή. Ήταν μεθυσμένη συνέχεια, οριακά αλκοολική. Πέρασε δύσκολα. Εγώ θυμάμαι να λέω ότι μου θυμίζει τον εαυτό μου. Δεν ήμουν έτσι εγώ κάποια στιγμή στο παρελθόν μου. Όχι. Η αντιδραστικότητά τη μου θύμιζε εμένα. Και έλεγα στη Μαρία, Όλγα, μου θυμίζει πολύ εμένα και μου σπάει τα νεύρα. Ναι. Αλλά μετά τη συμπαθούμε, οπότε προς το παρόν δεν μισούμε την Νέστα. Λυτρώνεται μετά. Τέλος πάντων, αυτή η Νέστα λοιπόν είναι ένα περίεργη φάση. Δηλαδή η Φέιρα της έλεγε για να έρθει στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι μας, έλα για να σου δώσω τα λεφτά του ενοικίου. Δηλαδή προσπαθούσε να την κάνει να τη δωροδοκούσε για να πάει να φάει μαζί τους. Και αυτή η Φέιρα, αυτή την τελειότητα που ήθελε ξαφνικά να έχει, ενώ ούτε αυτή ήταν καλά. Να πούμε εδώ. Η Φέιρα είναι καλά όταν είναι οι άνθρωποι της καλά. Το οποίο είναι γενικά πολύ δύσκολο κομμάτι. Αλλά έτσι πιστεύω γενικά για τη Φέιρα. Ότι αυτό είπαμε, έχει το σύνδρομο του προστάτη, οπότε θέλει full να είναι όλοι καλά για να είναι και εκείνη. Αυτά συνδέονται κάπου. Πριν περάσουμε στη Φέιρα, αυτό που ήθελα να πω για την Νέστα είναι ότι δείχνει και full σημάδια PTSD από διάφορες σκηνές του πολέμου. Ναι. Δεν μαθαίνουμε τώρα το γιατί, αλλά βλέπουμε ότι δεν μπορεί να κάθεται, ας πούμε, δίπλα από φωτιά. Στο τζάκι δεν μπορούσε να κάθεται. Ναι, λέει εγώ για ποιο λόγο τη θυμίζει. Το λέει. Το ξέρουμε. Ναι, στο επόμενο βιβλίο νομίζω το λέει, αλλά ναι, μπορούμε να το πούμε. Όχι, το λέει στους άλλους το επόμενο βιβλίο. Εκείνα το δικό της point of view, ξέρουμε για ποιο λόγο γίνεται. Επειδή της θυμίζει το κράκ του λαιμού του μπαμπά της. Και δεν μπορεί να ακούει τα ξυλαράκια στη φωτιά να κάνουν το κράκ. I think so, είναι στο next book. Όχι, το εξηγεί. Όχι, το λέει στον Κάσιαν στο επόμενο βιβλίο. Και στον Κάσιαν και σε εμάς. Και στο νομίζω. Σπίτι. Το λέει σε εμάς. Εντάξει, αφού το επόμενο. Και spoiler να σας κάναμε σιγά. Οι περισσότεροι δεν έχετε διαβάσει καν τα βιβλία, παιδιά. Πρέπει λίγο να κάνετε ένα step up κοινό μας. Οπότε ουσιαστικά δείχνει πολλά κομμάτια PTSD και από την μάχη και από τις δυνάμεις της και το cauldron που μπήκε μέσα με τη βία και από την προηγούμενη ζωή της που μία ήταν στα πλούτη, μία στη φτώχεια, μία με τον μπαμπά της. Επίσης αυτή η τύπισσα η Νέστα ήταν και αγαπημένη της μαμάς, μην ξεχνάμε. Ήταν η αγαπημένη της μαμάς, την είχε η μαμά της στα όπα πραγματικά. Οπότε ήταν η πριγκίπισσα της μαμάς. Ναι, είχε χάσει και τη μαμά της, κάπως της τα είχε σκάσει άσχημα. Μωρέ, χτυπημένος όλες από τη μοίρα ήτανε, αλλά ήταν και λίγο μαλάκο η Νέστα. Ρε, συμπεριφερόταν χάλια στον κόσμο, κυριολεκτικά. Δεν ήθελε κανένας να ασχολείται μαζί της, τη βοηθάει, τσακώθηκε και με την Άμρεν, που ήταν φίλες και υποτίθεται τη βοηθούσε η Άμρεν με τη δύναμή της. Η Ελέιν το άλλο το μπάζου στεναχωριόταν για την αδελφούλα της. Βασικά η Νέστα μόνο για την Ελέιν ενδιαφερόταν, να πω εγώ εδώ. Για τη Φέιρα όχι, είχαν τρελή κόντρα. Η Νέστα την κοντράριζε τη Φέιρα. Ναι. Εντάξει, όχι αδίκως. Εγώ να πω εδώ. Γιατί σε αυτό το βιβλίο όντως είναι πολύ σπαστικιά, αλλά
βλέπουμε μετά ότι κανένας δεν την καταλαβαίνει κιόλας αυτή την Να σου Νέστα. πω κάτι. Την είχαμε ξανακάνει αυτή τη συζήτηση και νιώθω ότι διαφωνώ λίγο σε αυτό. Τι σημαίνει κανένας δεν την καταλαβαίνει όταν και εκείνη δεν προσπαθεί να την καταλάβει κανείς? Δηλαδή, Μα θέλουν όλοι με το δικό τους τρόπο εκείνη να μιλήσει και να τα πει τα πράγματα και τέτοια. Ενώ δεν για ισχύει κάποιους έτσι. να το καταλάβω. Η Φέιρα έχει προσπαθήσει με 50 διαφορετικούς τρόπους να την Προσπαθεί προσεγγίσει. όμως, ενώ η άλλη σου δείχνει ότι εγώ δεν θέλω να βοηθηθώ. Θέλει να βοηθηθεί σε συγκεκριμένους τομείς. Δεν είναι ότι θέλει να βοηθηθεί πουθενά. Απλά δεν την εκμεταλλευτεί θέλει. Έχει θέμα, ρε φίλε. Δεν γουστάρει που η άλλη το παίζει μυστέλεια με τον Ρίση εκεί πέρα. Εντάξει, άρα παίζει ζηλεύει. μυστέλεια. Δεν είναι ζήλια ακριβώς. Είναι ότι τη δίνει. Η ευτυχία της. Όχι, όχι, ούτε αυτό. Γιατί την αγαπάει και θέλει να είναι χαρούμενη. Τη τη δίνει αυτό το υποκριτικό που κάνει. Γιατί η Φέιρα το κάνει αυτό το μυστέλεια, έτσι. Μην λέμε τώρα βλακίες. Δεν το κάνει υποκριτικά όμως. Ανάγκη της είναι και αυτινής. Ναι, δεν ξέρω. Δηλαδή, έφτασε όμως η Νέστα μέχρι σε ένα τέτοιο σημείο που και η Ελέιν, ας πούμε, δεν την ήθελε πια. Που Καλά, λέει- και αυτή έχει άποψη τώρα. Η Ελέιν εννοώ. Εντάξει. Ενώ, οκ, δεν είναι πολύ δυναμικός χαρακτήρας και δεν παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και στο προηγούμενο βιβλίο και σε αυτό το βιβλίο, αλλά τουλάχιστον κάτι προσπαθεί να κάνει, γιατί και εκείνη δεν περνάει πολύ καλά. Ναι, όλη μέρα μαγειρεύει. Εσύ, και τη στα Ελέιν τέλη- λέμε. Ναι, πώς δεν περνάει καλά. Όλη μέρα ψήνει κουλουράκια με τις Περίμενε, αδελφές θα κράξω. κουβερνάντες. Η χαρά μου θα έρθει τώρα. Να κράξω την Ελέιν. Παρακαλώ. Ρε φίλε, να σας πω κάτι. Είναι άλλο ένα βιβλίο που δεν κάνει τίποτα. Και το χειρότερο Γενικά πράγμα δεν κάνει που τίποτα. μπορείς να κάνεις είναι να είσαι αδιάφορος σε αυτή τη ζωή. Δηλαδή, η Νέστα τουλάχιστον έχει μια προσωπικότητα. Τη συζητάμε. Ασχολούμαστε μαζί της. Μπορεί να τη μισούμε, μπορεί να την αγαπούμε. Κάτι έχει. Κάτι δίνει. Η Ελέιν δεν δίνει τίποτα. Συμφωνώ. Οριακά υπάρχει. Γιατί υπάρχει, κανείς δεν ξέρει. Περιμένουμε ακόμα να καταλάβουμε το ρόλο της όλο αυτό το Καλά, βιβλίο. αν της κάνει βιβλίο επόμενο, Κάτι όπου πρέπει θα να είναι δείξει. δράμα. Μιλάμε, θα βλέπουμε τις σκέψεις της Ελένη και θα είναι ένα ψαράκι, ξέρω εγώ, εδώ πέρα να γυρνάει. Τίποτα. Ένα χάος. Δεν την μπορώ καθόλου. Είναι άλλο ένα βιβλίο που είναι αδιάφορη. Πουθενά δεν συμμετέχει. Φαίνεται μόνο εκεί πέρα που ανταλλάσσουν τα δώρα. Κλάνει και τι κάνει. Απλά δίνει δώρα και παίρνει δώρα. Wow. Έχει και τις άλλες κολλητές εκεί πέρα τώρα και μαγειρεύουν και φτιάχνουν τον κήπο. Το οποίο βέβαια αυτοδείχνει βήματα που έχει κάνει μέσα στην βαρετότητά της, δεν αντιλέγω. Βήματα που έχει κάνει για να αρχίσει να νιώθει καλύτερα, ενώ ας πούμε άλλοι δεν έχουν κάνει αυτά τα βήματα για να νιώσουν. Ποιον λες άλλο, την καλύτερα. Νέστα. Και Και την Νέστα. Η Νέστα δεν θέλει, κάτι το, σε και να σχέση το με κάνει εμάς. επίτηδες δεν θέλει. Και σκορπίζονται, ξέρω εγώ, από εδώ και από εκεί. Οπότε ναι, έχει μια πολύ μεγάλη δόση αδιαφορίας η Ελέιν, συμφωνώ. Τουλάχιστον όμως, κατά τη διάρκεια των βιβλίων, είναι λίγο και σταθερός χαρακτήρας. Δηλαδή, όταν τη ζητήσει κάτι Φέιρα θα το κάνει, ότι να μιλήσουν, ας πούμε, με τις Το θύμα, μόνο αυτά κάνει. με Δεν τις τις λένε. Πρωτοβουλίες 0. πρωτοβουλίες. Καμία είναι. πρωτοβουλία δεν παίρνει η Ελέιν. Καμία. Ούτε ασχολείται με τις δυνάμεις. Τίποτα. Έχει παρατήσει και κάνει τη μαγείρισα. Ναι. Μόνο. Πρωτοβουλία ήταν να πει, ας πούμε, ότι ναι, θα μιλήσουμε με τη Βασίλισσα των Θνητών, να προσπαθεί Από να ποιον πρωτοβουλία, μωρέ. Της Ελέιν πρωτοβουλία ήταν. να προσπαθήσει να πείσει την Έστα, να μην διώξει τη Φέιρα όταν την είδατε. Δηλαδή, σε κάποια points, ανά τα βιβλία, έχει δείξει έναν χαρακτήρα, πώς να το Εγώ δεν πω, το έχω δει αυτό. έχει πάρει λίγο Ψάχνω ακόμα το σημαντικές, ας πούμε, έχει βοηθήσει τέλος πάντων σε σημαντικές αποφάσεις. Οι σημαντικές αποφάσεις, ξέρεις ποιες είναι. Που αποφάσισε να φτιάξει ένα ωραίο κεκάκι, τι έκανε, κουλουράκια σε αυτό το winter τραπέζι που κάνανε. Ακόμα αυτό. και αυτό, το οποίο, προφανώς δεν έχει πολεμήσει, δεν έχει κάνει κάτι. Θέλει μια ήρεμη ζωή, οπότε έχει βρει ευκαιρία από τη στιγμή που όλοι την προστατεύουν, την έχουν σπίτι της, την έχουν σπιτώσει, την ταΐζουν, την ποτίζουν. Έχει βρει ευκαιρία να μην κάνει τίποτα και απλά να έχει το θερμοκήπιό της στον κήπο της και να μαγειρεύει. Άρα κάνει πράγματα. Εκμεταλλεύεται. Ναι, δεν κάνει τίποτα όμως με τις δυνάμεις της, να δει τι μπορεί να κάνει. Δεν παίρνει θέση στις δύο αδελφές καθόλου. Μόνο όταν η Νέστα έγινε πολύ μαλάκο, της είπε: δεν θέλω να σου ξαναμιλήσω. Δεν παίρνει θέσεις μεταξύ τους, τίποτα γενικά. Καλά, το να Αδιάφορη. μην ανακατευτεί στη μεταξύ του σχέση, εγώ το ακούω, δηλαδή συμφωνώ. Το να έχει εκείνη τις σχέσεις της με τις αδελφές της, μου φαίνεται πιο κομπλέ από το να αναμειχνύεται. Και γενικά τις θεωρώ ότι σχέσεις δεν των έχει άλλων. χαρακτήρα καθόλου. Πάει όπου φυσάει ο άνεμος. Ό,τι κάνει. Πιστεύω ότι έχει χαρακτήρα, αλλά είναι τόσο Δεν με υποτονική. κοιτάς τώρα, σε κοιτάω, γιατί δεν καταλαβαίνω τι Συγγνώμη. λέει. Victim. Πιστεύω ότι δεν είναι υποτονική, αλλά γενικά υπάρχει ένας υποτυπώδης χαρακτήρας εκεί πέρα, γιατί κυρίως είναι σταθερή. Και το ακούω αυτό που λέτε, ότι κάθεται και φουρνίζει. και Πονήρο κάνει- είναι.
Εγώ Έλα, πιστεύω μωρέ, δεν είναι αν το Shakespeare κάνει, για να είναι πονηρό. αν κάνει άλλο βιβλίο και τη βάλει, πιστεύω ότι μπορεί να κάνει μαλακίες αυτή. Το ακούω αυτό που λέτε You ότι never κάθεται know. και φουρνίζει και κάνει τον κήπο της ωραία. όλη μέρα. Αλλά και αυτό Ξέρω. είναι ένα σημάδι ότι κάτι κάνει. Δεν έχει κάτσει σε ένα κρεβάτι έτσι, ταβανοσκόπηση όλη μέρα. Και η Νέστα κάτι κάνει. Κάνει σεξ όλη μέρα και πίνει ποτά. Βλέπεις, Ζωάρα δεν σου κάνει λέω σε ότι σχέση Και τσακώνεται με όλους. Και αυτό αδιάφορο είναι. Το ότι είναι αρνητικά αυτά που κάνει για τον εαυτό της. Η Νέστα όμως δεν πήραξε κάποιον. Δεν Ούτε έκανε ναι. κακό σε κάποιον. Στον εαυτό της μόνο τον εαυτό της κατέστρεφε, έτσι. Μα ό,τι η Ελένη κάνει κακό σε Η κάποιον. Ελένη όμως αλλά... είναι αδιάφορη. Το ότι και οι δύο κάτι κάνουν. Το ότι μία βγαίνει και πίνει και κάνει σεξ όλη την ώρα με αγνώστους είναι κάτι κάνει. Αυτό προσπαθώ να σου εξηγήσω, αλλά με διακόπτει συνέχεια. Κάνουν κάτι και οι δύο, αλλά η Ελέιν κάνει κάτι θετικό για το χαρακτήρα της και για να επανέλθει και η Νέστα απλά σκορπίζεται. Σκορπίζει το χαρακτήρα της, δεν κάνει κάτι ενεργητικά. Κάνει πράγματα παθητικά απλά για να μην σκέφτεται και να μην υπάρχει. Ενώ η Ελέιν, ναι, φουρνίζει και κάνει τις τούρτες με τα διάφορα στρώματα κτλ. Αλλά είναι κάτι ενεργητικά. Στρώνει το τραπέζι, ξέρω εγώ, για να φάνε όλοι. Δεν λέω ότι, wow, τι χαρακτήρας είναι αυτός. Και εγώ συμφωνώ ότι ήταν πολύ βαρετή. Δηλαδή θα μπορούσε κάλλιστα να μην υπάρχει. Αλλά εντάξει. Αντικειμενικά. Ελπίζω να μην υπάρχει σύντομα. Το διαχειρίζεται καλύτερα από ό,τι άλλοι Αν κάποιον να χαρακτήρες. σκοτώσει, είναι αυτή. Συμφωνώ, βέβαια. Αν είναι κάποιο να πεθάνει, πεθάνει, λέει, δεν θα κλάψει κανεί. Ας πεθάνει η Ελέη, ναι, Έλα, και ρε, δεν μας οριακά νοιάζει και η καθόλου. τέτοια θα πει εντάξει, έφυγε να βάζω πάνω μου. Ποια η Σαρά. Και η Σάρα, Φέιρα. Η Φέιρα, ρε φίλε. Ναι, γιατί μεγαλώνει. Έχει να μεγαλώσει τώρα άλλα Ένα πράγματα. παιδί εκεί πέρα έχει, την Ελέη. Μην κάνω spoiler, βλέπεις. Πάλι καλά που το είπαμε, ότι δεν κάνουμε spoiler. Τέλος πάντων, δεν συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Έχει βάσει αυτό που λες, Μαρία Όλγα, απλά δεν συμφωνώ απόλυτα. Θέλεις να τα βάλουμε το ρίστο με την Ελένη, πες μου. Εντάξει, να σου πω κάτι. Ωραία, με την Ελένη θα συνεχίσω. Είπα να είμαι καλή. Φέτος τα Χριστούγεννα. Μικρέ μας Grinch. Ναι. Εντάξει, τώρα μεταξύ μας η Λέιν, ρε φίλε, δεν έχει προσωπικότητα. Εμένα αυτό με ενοχλεί. Με ενοχλεί που δεν τη έχουν δείξει τουλάχιστον προσωπικότητα. Δεν ξέρω να το κάνουν επίτηδες όλο αυτό. Είναι ένα ταπεινό χαμογελάκι που, όπως είπαμε στο προηγούμενο, ξαφνικά αποφάσισε να πάλι σκοτώσει τον King of Hybern. Why? Έτσι. Από το πουθενά. Μόνη τη. Ξαφνικά ξύπνησε μέσα τη μια φωτιά και είπε: ας κάνω ένα kill κι εγώ. Το τελικό kill που κλέβουν στην Μαριόλ. Θοδωρή, εσύ που κλέβεις τα kill της Μαριόλ. Κλέβει Μα δεν βασικά πήρε τον και το μπράβο η Ελένη. Η Νέστα το πήρε. Ναι, εντάξει, περισσότερο τσάξε. Η άλλη απλά ήρθε και έκανε ένα τουπ. Αλλά τέλος πάντων. Και σε αυτό το βιβλίο, εγώ θεωρώ ότι ακόμα και πάλι δεν βλέπουμε προσωπικότητα Elaine. Γενικότερα δεν έχουμε δει προσωπικότητα Elaine. Εκτός αν κρύβεται τόσο πολύ καλά. Λες να είναι τόσο έξυπνη και ξαφνικά να τα πάθουμε στην πορεία. Μπορεί να πεθάνει η πλακή για να είμαστε χτες επίτηδες, άρα δεν υπάρχει λόγος. Οκ, το ακούω και θα ήταν ωραίο αυτό. Τώρα τι άλλα μαθαίνουμε στο βιβλίο εκτός από το ότι η Elaine είναι αδιάφορη. Μαθαίνουμε για Κάσιαν και Νέστα, που αρχίζει και χτίζει λίγο περισσότερο το ειδήλιο. Το είδαμε στο προηγούμενο, που ο Κάσιαν της εξέφρασε ότι θα ήθελα λίγο περισσότερο χρόνο μαζί σου. Και είμαστε στη φάση που έχουν περισσότερο χρόνο. Και τι κάνει η Νέστα? Μαλακίες, τίποτα. Είναι σπαστικιά, είναι μαλάκο. Συγκεκριμένα, όταν κάνανε τα γενέθλια της Φέιρα και το Winter Solstice, η ηλίθια η Νέστα, που ήρθε μόνο και μόνο για να πάρει λεφτά από τη Φέιρα για να πληρώσει το ενοικιό της αυτή την τρύπα που έμενε, αποφάσισε να κάνει να ραγίσει τελείως την καρδιά του Κάσιαν, ο οποίος ο γλυκούλης πήγε και της πήρε δωράκι. Έτρεξε να της το δώσει όταν αυτή έφυγε η ηλίθια από το σπίτι, για να μην τη δούνε όλοι και νιώσει άσχημα και περίεργα και το κέντρο της προσοχής και whatever. Έκατσε λίγο, μωρέ, με το ζόρι. Ναι. Και προσπαθούσε να κάθεται στην πόρτα γιατί δεν μπορούσε να ακούει τη φωτιά. Ναι, και μετά πήγε και ράγισε την καρδιά του Κάσιαν. Και εκεί που ήταν στον δρόμο και ο Κάσιαν πήγε να του δώσει το δωράκι, δεν το άνοιξε καν αυτή. Πάρ' το πίσω και δεν το θέλω. Δεν θέλω, ναι. Και δεν θυμάμαι ακριβώς τα λόγια που χρησιμοποιούσε. Προφανώς, μπορεί να το θυμούνται τα κορίτσια καλύτερα. Όχι, δεν θυμάμαι τίποτα. Και το μόνο πράγμα που έκανε. Δεν το έκανε αυτή, το έκανε ο Κάσιαν βέβαια. Ο Κάσιαν δεν το πέταξε. Το πέταξε. Αυτή την πρόλαβε έξω στο. Ο Κάσιαν δεν το πέταξε. Ναι, το Ναι, πήρε ναι, και ναι, το ναι. πέταξε στο. Έτρεξε river. από πίσω της όταν έφευγε και της Ναι, έλεγε έξω. ότι μη φύγεις. Ο Μπουμπούκος. Καλός μου, μωρέ. Και απλά έφυγε. Το Ας πέταξε. κράξουμε τώρα και Νέστα. Η ηλίθια η Νέστα. Πόσο άλλο. Την Ελένη έκραζα τόση ώρα. Πόσο άλλο δεν κράξουμε και στην καημένη.
Εγώ έχω κάνει μόνο βουνά τόση ώρα που μιλάμε, να ξέρετε. Τίποτα άλλο. Μόνο Ρε βουνά. φίλε, Και εγώ πολύ και ωραία προσπαθώ να χρώματα όμως να εσύ κάνω τις εδώ. αποχρώσεις. Του βουνού γίνεται. Βουνό μου. Μόνο μου. Πω. Έχω ζέψει τελείως. Ας πιούμε και λίγο. Λοιπόν, δεν λειτουργεί κανένας μαρκαδόρος. Εδώ έχω καφέ και άμα θες και δέτε, δοκιμάζω τα καφέ. Το θέλω. Για να δω το πιο σκούρο καφέ σχέση με τα υπόλοιπα καφέ. Ωραία. Γιατί κάνω μόνο βουνά, όπως ξανά έλεγα. Ναι, γενικά αυτό ήταν. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε για το βιβλίο. Τώρα θα κάθεστε να μας βλέπετε να ζωγραφίζουμε. Τι άλλο έχουμε να πούμε, Όχι, κάτσε να πλάκα. θυμηθώ. Έχουμε να πούμε λίγο Άμρεν που ζει με τον έρωτα. για Άμπρεν, μπράβο. Ζήτω στον Από έρωτα. το Summer Court δεν ήτανε. Το αγόρι της. Ναι, ο Prince of κάτι. Αχ, αυτή είναι η Αλάσκα. Όχι, είναι από έξω γατίκια. Που ζει τον έρωτα, όντας θνητή. Όχι, Όχι λυτήρε, είναι λίγο φε. Αλλού. Δεν είναι η Άμρεν λίγο φε. Όχι. Όχι, είναι θνητής. Της έχουν μείνει κάποιες δυνάμεις της, αλλά ελάχιστες, ανεξερεύνητες. Και ουσιαστικά μας τη δείχνει να περνάει ζωή χαρισάμενη. Όλοι οι άλλοι υποφέρουν. Εκείνη είναι συνέχεια με το αγόρι της. Στα λούσα της κάνουν τα καλύτερα δώρα και τις παίρνουν Διαμάντια όλοι. Χαμός, λες και είναι δράκο. Ακριβώς. Τη Καλύτερα. σέβονται σαν να είναι παραπάνω και από τον πάπα της Ρώμης. Ζωάρα κάνει. Πάει μία στο Summer Court, μία έρχεται στο δικό μας εδώ. Ναι. Και κάνουν οικογενειακά Χριστούγεννα ή γιορτές ανάλογα με το ποιανού φορά είναι. Γενικά ναι, κάνει σεξάκι, ζωάρα. Είναι και νομίζω ότι κάνει τώρα ζωάρα γιατί ήταν ο μόνος χαρακτήρας που μετά το τέλος του προηγούμενου βιβλίου Ναι. αναγεννήθηκε κυριολεκτικά. Δεν της έμεινε ίσως κάποιο τραύμα, δεν ήταν κάτι φοβερό αυτό Εντάξει, για τη ζωή. Δεν προσπαθεί, πιστεύεις, και αυτή να βρει τα πατήματά της πλέον από εκεί που ήταν πανίσχυρη και τώρα είναι απλά άνθρωπος. Μπορεί να νιώθει πιο άνετα τώρα που είναι έτσι, αλλά δεν θεωρείς ότι ψάχνει να βρει τα πατήματά της. Ψάχνει να βρει τα πατήματά της και κυρίως ψάχνει να βρει τις δυνάμεις της, αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι ήταν ο μόνος χαρακτήρας από το τέλος του προηγούμενου βιβλίου που επέλεξε να ξαναγυρίσει. Θα μπορούσε να μην το είχε επιλέξει. Ήταν επιλογή της, μας λέει τουλάχιστον στο προηγούμενο βιβλίο, ότι ήταν επιλογή της στο Cauldron να ξαναγυρίσει πίσω. Οπότε, από τη στιγμή που επέλεξε αυτή τη ζωή, ναι, μεν έχει δυσκολίες και προσπαθεί να συνηθίσει τον εαυτό της και τη θνητότητά της και να αποδεχθεί ότι δεν θα γυρίσει ποτέ πίσω στον κόσμο από τον οποίο κατάγεται, αλλά είναι cool με την απόφασή της. Οι άλλοι, οι υπόλοιποι βασικά, δεν είναι ότι έχουν πάρει μία απόφαση για τον εαυτό τους. Όχι, Είναι αυτό είναι απλά αλήθεια. τους έχουν βρει τα χίλια κακά της μοίρας και προσπαθούν να συνέλθουν. Η Άμρεν και την επιλογή για τη ζωή της έκανε. Και επανήλθε στον κόσμο. Και τον κομμενάκι της έχει και τα δώρα της κτλ. Η Τέλεια. καλύτερη, φανταστική είναι. Πραγματικά η καλύτερη. Πραγματικά η καλύτερη. Βέβαια, ενώ την συμπαθώ πολύ, εντάξει, τα παίρνει κρανίο με την Νέστα και τσακώνονται. Στο επόμενο, ή σε αυτό είναι που τσακώνονται με την Νέστα. Σε αυτό είναι ήδη τσακωμένες. Όχι, εδώ τσακώνονται. Είναι εκεί που βοηθούσε μία την άλλη. Βασικά η Άμρεν βοηθούσε την Νέστα, τώρα καθόλου. Μας λέει βασικά ότι κάποια στιγμή τσακώθηκαν και νομίζω μας το αναφέρει στην αρχή του βιβλίου. Ότι κάποια. Ναι, παίζει, ναι. Ότι κάποια στιγμή τσακώθηκαν και λέει κιόλας ότι τσακώθηκαν πάνω σε μια πλατφόρμα. Σε ένα σπίτι, δεν θυμάμαι τώρα. Αλλά δεν μας αναλύει ποτέ τι έγινε και τσακώθηκαν. Απλά η Νέστα της λέει ότι δεν πήρες το μέρος μου, δεν είσαι με το μέρος μου. Ναι, γιατί τη θεωρούσε μου. φίλη της. Ναι, και πήρες ας πούμε το μέρος της Φέιρα και η Άμρεν της εξηγούσε ότι δεν πήρα το μέρος της Φέιρα. Αλλά δεν θυμάμαι τουλάχιστον να μας εξηγεί, να μας δίνει λίγο τσαγάκι για το τι έγινε, για να αποφασίσουμε από μόνοι μας. Γι' αυτό ζούμε μικρά παιδιά. Σίγουρα δεν μας το λέει. Δεν το θυμάμαι. Ήταν επειδή απλά δεν πήρε το μέρος της για να πει στη Φέιρα ότι παράτα την ήσυχη να κάνει αυτό που. Όχι, ρε, στο επόμενο βιβλίο είναι που τσακώνονται. Που συμφωνεί και η Άμρεν στο να βάλουν την Έστα να πάει στο House of Wind. Με το ζόρι που της κόψανε το ενίκιο, τα λεφτά. Ναι. Και την πήραν με το έτσι θέλετε. Και δεν τσακώθηκαν σοβαρά. Ναι, αλλά από τώρα είναι που η Άμρεν της είχε απλώσει το χέρι για να την Εδώ βοηθήσει. είναι που η Άμρεν προσπαθεί να τη βοηθήσει και να συνεχίσουν να ψάχνουν την δύναμή της. Ναι. Και η Νέστα είναι πολύ λιώμα και δεν θέλει την Μπιτσούρε.
Ναι. Λούσιαν, που έχει βρει το μέι του, ο πιο sad άνθρωπος όλου Δεν είναι. του Πρίθιαν. Δεν είναι πολύ sad η φάση του. Full sad. Αλλά δεν το παρατάει, αυτό το δίνω. Ρε, είναι λίγο περίεργο που κάθε και επιμένει και συνεχίζει για την Συμφωνώ Elaine. και λίγο cringe κιόλας. Δηλαδή τη πάει δώρα, η άλλη δεν θέλει να βγει από το δωμάτιό του όταν είναι και ο Λούσιαν. Δεν θέλει να τον βλέπει, δεν θέλει να του μιλάει. Και αυτό εκεί. Έπρεπε για αυτό να δοκιμάσει λίγο κάτι άλλο σαν στρατηγική. Ρε, τι γίνεται έξω. Ναι, λέτε. Τάμλιν, μόνος του, πεθαίνει, αλκοολικός και του πάει φάει ο Ρις. Το αγόρι μα. Εντάξει, μπράβο του ο Ρις, αλλά δείχνει. Πάει να δείξει και λίγο ότι εγώ είμαι πιο ανώτερο από σένα. Κάτι τέτοιο. Πάει να Όχι, δείξει καλοσύνη του, εντάξει. Όχι. Εγώ γιατί πιστεύω ότι το έκανε. Δεν το έκανε με την καλή του την καρδιά, θεωρώ ο Ρις, που τον υπεραγαπώ, ξέρετε. Πιστεύω ότι το έκανε γιατί ο Τάμλιν έχει τα σύνορα τα κάτω, που είναι πλέον πάρα πολύ ευάλωτος για οτιδήποτε καινούργιο έρθει. Οπότε κάποιο πρέπει να. Θεωρεί ότι πάει στρατηγικά λοιπόν. Ναι, ότι πάει να τον βοηθήσει, γιατί του λέει, ξέρω εγώ, σε φάση. Νομίζω του είχε δώσει και βοήθεια σαν. Είχε βάλει κάποιου Illyrian, νομίζω. Ναι, Νομίζω κάτι στο σαν επόμενο στρατιώτη. είναι όλα αυτά. Δεν Α. είμαι σίγουρη. Νομίζω στο επόμενο Σίγουρα το δεν πάει δείχνει. φάει τώρα, αλλά νομίζω ότι τώρα έχει κατέβει και ο Λούσιαν ένα διάστημα. Πού δεν τον δέχτηκε ο Τάμλιν πίσω, που τσακώθηκαν και ξανά έφυγε ο Λούσιαν. Και ο Λούσιαν πήγε τώρα στα εδάφη των θνητών. Τζούριο και Μάσα. Ακριβώς. Αλλά δεν βοήθαγε. Όχι, ο Λούσαν είναι ακόμα με τους. Στο Βελάρις είναι ακόμα. Μετά είναι που πάει, νομίζω, με Τζούριαν. Παιδιά, τα έχουμε μόνιμα. διαβάσει, Σε υποσχόμαστε. αυτό. Τέλος πάντων, οκ, σε αυτό το βιβλίο θυμάμαι αυτή την τριάδα, έστω να αναφέρεται λίγο. Μπορεί, δεν ξέρω. Ρε, παιδιά, απλά είναι και αυτό το βιβλίο πολύ ήρεμο. Πώς είναι η φάση μας τώρα, αυτό κάνανε. Η Φέρα ζωγράφιζε, η άλλη κυπούρευε, μαγείρευε, οι άλλοι παίζαν χιονοπόλεμο, ετοιμαζόταν για τα Χριστούγεννα, η Νέστα έπινε, διασκέδαζε, υπέφερε. Αυτή ήταν η φάση τους. Πώς είμαστε εμείς τώρα, που, ναι, που έχουμε βγει σε άδεια και είμαστε λίγο χαλαρές. Αυτό είναι η φάση. Και είμαστε στο ίδιο mood. Αυτό λοιπόν, εγώ τελείωσα τη ζωγραφική. 5 πράγματα είχα να ζωγραφίσω. Εγώ ούτε καν. Τι, εγώ είμαι στη μέση. Τι έκανα, ζωγραφίσω και ουρανό. Άντε, θα κάνω και τον ουρανό. Να βρούμε ένα μπλε ωραίο. Ουρανός, εγώ θέλω να το κάνω το άλλο κάτι χρυσό. Αλλά Ναι. έχει ήδη κίτρινο. Ναι. Τι άλλο. Η Μόριγκαν έχει επιστρέψει πάλι. Αυτή καλή Η έχουμε Μόρ. ξεχάσει. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και γίνονται και πραγματάκια τώρα με αυτήν. Έχει επιστρέψει. Μαθαίνουμε κάποιες αλήθειες. Πρέπει να ξαναπάει στον μπαμπά της και δεν θέλει. Η Μόρι είμαστε όλοι τα Χριστούγεννα και το Πάσχα που δεν πολύ θέλουμε να κάνουμε με τις οικογένειές μας και πω με τραβάτε πίσω κτλ. Πήγε η Μόρ με τον μπαμπά της. Όχι στο Solstice, πώς λεγόταν, στο ηλιοστάσιο, αλλά έπρεπε να επιστρέψει κάποιο καιρό γιατί της είχε αναθέσει ο Ρις. Για δουλειά πήγε, όχι για. Όχι για οικογενειακή μάζοξη, ναι, εννοείται. Εντάξει. Όχι για οικογενειακή μάζοξη, μην μπερδεύεστε. Δεν κάνουν reunion εκεί πέρα. Δεν είμαστε σε αυτό το mood more και οικογένεια. Αλλά πού να είμαστε. Εξήγησε καλά το τέτοιο τη η Μόρ σε αυτό το βιβλίο. Η Μόρ λέει τι έγινε με τον Έρης. Ναι. Αλλά από δικό της point of view και πάλι δεν μας λύνονται όλες οι απορίες. Το συνειδητοποίησα κι εγώ ότι το βλέπω από το point of view της Μόρ και πάλι δεν εξηγεί τίποτα. Εδώ έχω μπλε, Ναι. τι θες, πες μου. Βγάζω όλα τα μπλε. Θέλω ρε παιδιά. Μοβ. Έχω ένα Μα πολύ έχει έντονο. πολλά πάντως. Ναι, αλλά όσα πιάνω δεν δουλεύουν, είναι πολύ έντονο. Κοιτάξτε τι προβλήματα αντιμετωπίζουμε. Δεν ξέρω αν το συνειδητοποίησα. Τέλος πάντων, ναι. θυμάσαι για τη Μόρ. Και- Να πεις. Αυτά που είχαμε πει νομίζω και στο προηγούμενο επεισόδιο, ουσιαστικά και εδώ συζητήθηκαν. Σας το έχουμε ξαναπεριγράψει για το σκηνικό που έγινε με τον Έρης. Τώρα το συζητάει λίγο περισσότερο. Δεν μαθαίνουμε κάτι νεότερο. Έχει ένα σπίτι Μόρ, Μαθαίνουμε ότι έχει μια κρυφή οικία. που είναι σε κάτι παιδιάδες. Ανάμεσα εκεί στα βουνά τα Illyrians με κάποιο άλλο κόρτ νομίζω. Κάθεται εκεί με τα άλογά της, με τη φάρμα της. Φεύγει μόνη της για κάποιο διάστημα και πάει εκεί και μας τη δείχνει πάνω σε ένα άλογο, απλά να τρέχει. Και γενικά αυτό το βιβλίο είναι και ίσως ένας τρόπος της συγγραφέα να μας την αποκόψει λίγο τη Μόρ, γιατί στο επόμενο τη βλέπουμε μόνο που την ακούμε. Σπάνια, Μόνο. πραγματικά. Ναι. Δεν τη βλέπουμε, οπότε εδώ αρχίζει και την κόβει, την ξεκόβει από εκεί που ήταν full on και πηγαίνανε έξω και παίρνανε δωράκια με τη Φέιρα και χαμός. Εδώ απομακρύνεται λίγο. Μας προετοιμάζει. Ισχύει. Δεν ξέρω. Εγώ είχα αρχίσει, εδώ ήταν που λιγάκι μου άρχιζε και μου φαινόταν ύποπτη. Και όλα αυτά που λέει το TikTok, εγώ πιστεύω ότι είναι αλήθεια. Και ότι είναι περίεργη. Εντάξει.
Είναι περίεργη, δεν ξέρω με ποιο σκοπό είναι περίεργη. Ενώ ότι μην τη σταυρώσουμε ακόμα, όντως. Ωραίο θα ήταν να είναι όμως κακιασμένη. Λοιπόν, αν είναι να κάνει κάτι η Σάρα, σε κάποιους πρωταγωνιστές σας είναι η Ελέιν, η Μορ, αυτούς τους δύο. Μην πειράξει κάποιον άλλον. I'm not ready for it. Σάρα, μας ακούς, δεν είμαστε έτοιμες. Και δεν μιλάμε, λέει άλλο. Αυτό ήταν. Τέλος. Τώρα θα ζωγραφίζουμε 10 λεπτά και θα μας βλέπετε. Αυτό είπα κι εγώ πριν λίγο και τη γελάσατε. Καλά. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε να αναφέρουμε. Κοίτα η Μαρία Όλγα πόσο focused είναι η ζωγραφιά της. Περιμένω να δω τρελά πράγματα, γιατί δεν βλέπω τίποτα από τα δικά του. Είναι το δικό σου το έχω δει. Δεν μου βγαίνουν οι χρωματικοί συνδυασμοί, δυστυχώς. Αντάλλαξαν δωράκια. Κάποιοι πήρανε σε όλους, κάποιοι δεν πήραν σε άλλους. Πήρι. Ένα πολύ cute ήταν. Να ρωτήσω κάτι σε αυτό που λες. Η Φέιρα τότε είχε πάρει δώρο στην Έστα ή της είπε το δώρο σου είναι το ενίκιο. Κάτι μου λέει αυτό εμένα τώρα. Κάποιος είχε πάρει στην Έστα τα βιβλία. Αυτό. Αλλά δεν θυμάμαι αν ήταν ο Ρης με την Φέιρα ή ο Άζριελ. Που ο Άζριελ έκανε πολύ καλά δωράκια σε όλους. Ο Άζριελ έκανε καλά δώρα και γενικά ήταν ουδέτερος και σε αυτό το βιβλίο ήταν και λίγο αδιάφορος. Το ότι ο Ρης με τη Φέιρα παίρνουν τα δωράκια μαζί, είμαστε το ζεύγος. Ένα δώρο θα πάρετε. Όχι, έκαναν και μαλάκα. ξεχωριστά. Νομίζω, βέβαια, στην Άμρεν κάνανε και δύο μάτια, ξέρω εγώ. Γιατί μου ανοίγει το στόμα τώρα, ειλικρινά για τον Ρης και τη Φέιρα, το so perfect it hurts ζευγάρι. Δεν έχω πει κάτι τόση ώρα. Και είπε και η Φέιρα το δώρο που θα κάνει στο Ρης. Ακούστε τι τρελό δώρο. Τι? Θα κάνουν σεξ χωρίς προφυλακτικό. Του έκανε δώρο πίνακες. Πίνακες. Έχει ξεκινήσει να ζωγραφίζει. Δεν έχουμε πει για τη Φέιρα. Μαλακα, νιώθω πως είμαι η Φέιρα τα φετινά Χριστούγεννα. Έχω πέσει να γίνω η Φέιρα. Αυτή είναι η κατάντια μου. Η Φέιρα, επειδή. Φτιάχνω δωράκια στον κόσμο έτσι ζωγραφιστά. Πολύ κακό αυτό. Πολύ κακό. Της Φέιρα το τραύμα συνεχίζει και είναι μεγάλο και έχει αρχίσει και ασχολείται πάρα πολύ με το πώς θα βοηθήσει τον πόνο των άλλων, του Inner Circle, της Βελάρης, πάει και βλέπει πόλεις οι οποίες έχουν καταστραφεί, πάει και μιλάει με τους κατοίκους, τα κλασικά της Φέιρα. Τα κλασικά της Φέιρα. Και τι ήθελα να πω. Τέλεια. Για το δώρο της. Και επιτέλους ξεκίνησε να ασχολείται και λίγο με τον εαυτό της και κατάλαβε ότι αυτό το κομμάτι, το ότι παλιά ζωγράφιζε πολύ, ήταν το όνειρό της να μένει σε ένα σπίτι και να έχει, ας πούμε, μπογιές και να ζωγραφίζει. Και τώρα δεν θέλει να πιάσει το στυλό να γράψει. Στα παρήγε και ο Τάμλιν αυτά, να καθόταν με τον Τάμλιν άμα ήθελε να ζωγραφίζει όλη μέρα. Τώρα ήθελα να τα ακούσουμε. Συγγνώμη τώρα. Δεν έχουμε τρέξει καθόλου. Οπότε βρίσκει μία καλλιτέχνηδα, της λέει ότι σε προσκαλούμε όποτε θέλεις να έρθεις να ζωγραφίσεις και εσύ μαζί μας. Αρχίζει και μπαίνει σε αυτό το τρυπάκι και αρχίζει και σκέφτεται πράγματα. Δεν πάει με εκείνου. Θέλει να το κρατήσει τώρα λίγο πιο μυστικό για τον εαυτό του για κάποιο λόγο. Και πηγαίνει μόνη της σε ένα διαμέρισμα, το νοικιάζει και αρχίζει και ζωγραφίζει καμβάδες. Διαμέρισμα ή σε ένα παλιό στούντιο μιας άλλης που είχε πεθάνει. Ναι. Σε στούντιο ήταν, όχι διαμέρισμα, ήταν μαγαζί. Και άναβε τα φώτα το βράδυ μόνο και έτσι την κατάλαβε η άλλη. Ναι, δεν θυμάμαι όντως αν ήταν στούντιο διαμέρισμα. Δεν θα λέτε αλλά ότι ήταν σε ένα τέτοιο. σε μια πολυκατοικία που πέθανε αυτή. Ακριβώς, ναι. Ο άντρας της πέθανε από τον πόλεμο. Όχι Λύρια, από το Βελάρης πέθανε ο άντρας της και δεν ήξερε τι να κάνει η οικογένεια Και αυτό αυτή στούντιο. πέθανε και το ζήτησε από τους γονείς της Ναι, να το νοικιάσει. δεν ήξερε τι να κάνει και πήρε αυτό το στούντιο. Οπότε επιτέλους ξεκίνησε και εκείνη. Πώς το λένε. Μαθήματα. Όχι ρε. Όταν PTSD προσφέρει therapy. πίσω στην κοινωνία. Εθελοντισμό. Όχι εθελοντισμό ακριβώς. Λες έργο, τι θες. Ναι, κάνει έργο ρε παιδί μου. Γιατί κάνει τάξεις για παιδάκια. Όχι ακόμα. Θα κάνει. Δεν θυμάμαι αν είναι αυτό στο επόμενο βιβλίο. Είναι λίγο μπλερ όλα στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Ωραία. Μπορεί να μην προλάβουμε να ανεβάσουμε αυτό το βίντεο γιατί θα έχουμε πνιγεί. Εγώ πώς θα πάω σπίτι μου, πιστεύεις? Κολυμπώντας. Έχεις μαγιό. Πλημμυρίζει εδώ. Μπορεί. Έλα ρε. Με αυτή τη βροντί που άκουσα μπορεί να πλημμυρίσουν όλοι οι δρόμοι. Ήπτιο ή ελεύθερο, ξέρεις. Να το κάνεις ένα λάξ. Να μην κουράζεσαι. Πριν έξω. Αυτό, μας προετοίμαζαν γι' αυτό οι γατούλες. Όχι, τι θα πάθουμε. Και θα πάθουν, ελπίζω τίποτα είναι προστατευμένες από τη Μαρία Όλγα στο. Ακούτε. Είναι Ρε, εδώ από την κάμερα. η Μπουμπού, καμία κλαίει πάρα πολύ.
Φοβάται. Είμαστε και πολύ φιλόζωες εδώ πέρα τώρα και 3 και θα έχουμε μάλλον κάποια νέα γάτα σε λίγο. Δεν αργώ πολύ εγώ να βγω να τις ανοίξω. Να πω στον Νίκο μάλλον ένα γατί. Πω. Δεν φορτώνω Ρε κάμερα. κλαίει. Φοβάται πολύ το γατάκι. Να πάω να το πιάσω. Α, Να το δω. δεν το πιστεύω. Μαλώνει για το φαγητό. Τι θα είναι εδώ. Ρε, αυτό το βίντεο μπορείτε και να μην το δείτε εν τέλει. Να πάτε κατευθείαν στο επόμενο βιβλίο. Το στυλ είναι τεράστιο το μπολάκι. Πηγαίνετε, φάτε και οι δύο. Τι κάθεστε και ουλιάζετε. Εμείς εδώ καθόμαστε και στεναχωριόμαστε και κλαίμε για τις γάτες. Καλοί άνθρωποι. Οπότε και αυτό το κομμάτι για τη Φέιρα έχει αρχίσει επιτέλους και ασχολείται με τον εαυτό της και αρχίζει και προσφέρει πίσω στην κοινωνία με όλους τους πιθανούς τρόπους. Ναι. Εντάξει, νομίζω το κομμάτι με την Έστα. Θέλω να πω κάτι μετά για τη Φέιρα. Πες. Ο Ρης θεωρώ πως δεν βλέπει πραγματικά αυτό που περνάει. Αυτό δεν είναι τώρα επίθεση στο Ρης, όντως. Αλλά σε αυτό το βιβλίο και η Φέιρα δεν του λέει ακριβώς τι περνάει, αλλά και ο ίδιος δεν έχει ασχοληθεί. Συνεχίζει να νομίζει ότι είναι όλα καλά και τέλεια, ενώ εκείνη περνάει πάρα πολύ δύσκολα. Και το καταλαβαίνει πολύ τυχαία ο Ρης. Να πω κάτι. Είναι και ένα personal journey του καθενός όμως το να γίνεις καλά. Ναι, αλλά δεν μπορείς όταν είναι ο σύντροφός, το mate Το σου, βλέπει, ρε χάλια. παιδιά, του πήρε λίγο Δεν χρόνο. είπα να τη βοηθήσει, δεν είναι δικό του κομμάτι, μόνη της πρέπει να το Όχι, λύσει. Ναι, αλλά του πήρε λίγο χρόνο, ενώ το είδε μετά και προσπάθησε. Αλλά τώρα όντως δεν το έχει δει ακόμα. Ρε, τι γίνεται έξω. Αλλά μετά όντως ενώ δεν είναι αρνητικός, ούτε θέλει να την πολεμήσει, προσπαθεί να τη βοηθήσει γενικά. Περνάει και ορίσει μεταξύ δύσκολα. Στις πρώτες σελίδες του βιβλίου, είδαμε πριν, γιατί δεν το θυμόμασταν, ότι συζητούσε με Εδώ. τον Κάσιαν. Το άλλο το πακέτο. Από εδώ κάτω. Ναι, συνέχισε. Ότι συζητούσε με τον Κάσιαν, ήταν πολύ προβληματισμένος για το ότι η Φέιρα είναι πολύ μικρή σε ηλικία, έγινε 21. Και Ο αυτός Ρης- είναι 500. Ο Ρης είναι μεγάλος σε ηλικία, ήταν 500. Λίγο χωρί Και ότι αν αυτή είναι όντως η ζωή που θέλει. Και Εκείνος ή η Φέιρα. η Φέιρα. Αν έχει επιλέξει όντως αυτή τη ζωή που θέλει ή έχει αναγκαστεί να είναι εκεί. Ναι. Ο Ρης έλεγε στον Κάσιαν κιόλας ότι και η μητέρα μου, ας πούμε, ήταν πολύ μικρή, ενώ ο πατέρας μου ήταν πολύ μεγαλύτερος. Η μητέρα ήταν 18, όπως είδαμε, και ο πατέρας ήταν 900. Που βέβαια σε αυτό τον κόσμο μάλλον αυτό ήταν ok. Και ο Κάσιαν ως ο καλύτερος φίλος του κόσμου, ο καλύτερος κολλητός του κόσμου, τον ηρεμούσε και του έλεγε ότι η Φέιρα θέλει να ζήσει αυτή τη ζωή, να μην τον προβληματίζει, και τελικά καταλήγουν στο να τον ρωτάει ο Κάσιαν ότι έχεις κάποιο θέμα, ας πούμε, και σε μουρτζούφλης, έχει συμβεί κάτι, και καταλαβαίνει ο Ρης ότι δεν έχει κανένα θέμα, αλλά αυτό δεν το έχει συνηθίσει. Να είναι ok στη ζωή του και να μην έχει κανένα θέμα. Οπότε κάθεται τώρα και ψάχνεται και τι γίνεται με τον καθένα. Δεν ξέρει να είναι χαρούμενος και να έχει αυτά που θέλει και να τα εκτιμά. Έτσι δεν έχει μάθει το παιδί σε καλά πράγματα. Εντάξει, δεν το κρίνω. Ναι. Έχει περάσει δύσκολα. Been there, done that. Βγαλμένα από τη ζωή είναι και αυτά. Και οι Φέμι νομίζω τα ίδια θέματα έχουν. Μου άρεσε πάρα πολύ που ο Άζριελ ήταν τόσο thoughtful με όλους με τα δωράκια. Πάρα πολύ. Ο Άζριελ είναι πολύ, πώς τον έχω χαρακτηρίσει εκεί, μίζερος σε αυτό το βιβλίο, εμένα μου φαίνεται. Έλα ρε φίλε. Νιώθω ότι είναι μίζερος γενικά. Δεν ξέρω. Σε αυτό το βιβλίο νιώθω πως είναι μίζερος. Σε αυτό το βιβλίο δείχνει και το Snowball Fight. Ναι, έχουν και ένα έθιμο τα αγόρια, οι τρεις τους, ο Κάσιαν, ο Άζριελ και ο Ρης, και πάνε στα βουνά Ηλύριαν, εκεί πέρα δεν πάνε, στα Ηλύρια, πώς λέγονται. Ναι, στο Ραμιέλ, εκεί πέρα κοντά νομίζω πάνε. Και παίζουν μια ολόκληρη μέρα χιονοπόλεμο για το ποιος θα κερδίσει. Και μετά αράζουν στη σάουνα, τσίτσιδι, οι τρεις. Και μετά πάνε μέσα στο σπιτάκι στην καλύβα και τρώνε. Σωστά. Τέλειο. Είναι boy day. Είναι boy day, ναι. Και η Φέιρα είχε παραξενευτεί στην αρχή. Αλλά την πήγε μόρ και τους είδε. Πάλι καλά δηλαδή. Ο άπιστος Θωμάς δεν πίστευε αλλιώς. Ότι κάθονται και παίζουν χιονοπόλεμο τα αγόρια μας. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι. Πόσο θα ήθελες να έρθουν στη σάουνα μαζί τους μέσα? Τώρα τι λες. Με το χέρι στην καρδιά, για πες. 10 στα 10.
Πω τέλειο δεν θα ήτανε. Θα παίζεις χιονοπόλεμο και μετά θα πήγαινες για σάουνα με τα boys. Για σάουνα θα πήγαινε λογικά. Έχεις dirty mind σαν την Έστα. Είναι το alter ego μου η Νέστα. Λοιπόν, έλα, τελείωσα. Δεν γίνεται, εγώ είμαι ακόμα στη μέση. Εντάξει, εγώ θα κάνω να κοιτάω τον κόσμο στην κάμερα στα μάτια και να στέλνετε εσύ. Τέλειο. Καυτά και που λέτε. Και για πες. Μπορώ να αρχίσω να κράζω το ριζ. Χωρίς οι άλλες να παίρνουν χαμπάρι. Αποκλείται να μην το παίρνουμε χαμπάρι, ζωγραφίζουμε, ακούμε. Ρε, τι γίνεται έξω με τις γάτες. Τέλος πάντων, εγώ να πω ότι αυτό το βιβλίο μου άρεσε, ήταν πολύ ευχάριστο. Από την άποψη ότι ήταν ήρεμο. Το χρειαζόμασταν μετά από την τόση πληροφορία του πολέμου. Γιατί έδωσε πολλή πληροφορία. Ισχύει αυτό. Και είναι ωραίο γιατί κάπως είναι σαν να κλείνει το story, να κλείνει. Ναι, είναι σαν να κλείνει το story στην ουσία. Είναι όλοι καλά κάπως. Το story, γιατί στο επόμενο αλλάζει point of view τελείως. Πάει Νέστα και Κάσιαν. Ισχύει αυτό. Οπότε κάπως είναι σαν ένα closure αυτό. Και όντως μας κάνει και εισαγωγή πρώτη φορά σε POV Νέστα Κάσιαν. Ναι. Δεν μας είχε ξανακάνει στα previous videos. Είχαμε μόνο Φέιρα και πολύ λίγο Ρις. Ενώ τώρα ανοίγουμε λίγο το POV μας, το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον να βλέπεις πώς σκέφτονται και οι υπόλοιποι χαρακτήρες. Δηλαδή, θα ήταν ωραία να δούμε και στη Λίθα στη Σιλένη τι περνάει με το μυαλό της, ας πούμε. Δεν ξέρω, θέλω. Φυτά, λουλούδια. Ναι. Όλη μέρα σκέφτεται ηλιοτρόπια, τουλίπες, συνταγή για κέικ. Μήπως τελικά αυτή ζει την τέλεια ζωή. Σκέφτεται Είναι ωραίες πάντως λουλούδια συνταγές της. και τέτοια. Και η τούρτα που έφτιαξε εντωμεταξύ στη γιορτή ήταν η σιρταριέρα τους. Ναι. Το οποίο αυτό είναι ήταν τέλειο. πολύ thoughtful. Αυτό που και είχαμε cute. προσπαθήσει να κάνουμε εμείς στο προηγούμενο βίντεο στην Κάλια για τα γενέθλιά της. Όχι, δεν προσπαθούσαμε σε ρηταριέρα. Αλλά εντάξει, αν είχαμε την Ελένη όμως θα μπορούσαμε να κάνουμε μια ωραία τούρτα. Είδες που είναι άρα κάπου χρήσιμη η Ελένη. Όλο πούμε αυτό και θα αυτό. έλεγα. Απίστευτο. Όλοι είμαστε χρήσιμοι για κάτι. Δεν αντιλέγω ότι όλοι έχουμε μια χρησιμότητα. Η Ελένη υπάρχει για να την κράζουμε. Και αυτό χρησιμότητα είναι. Ρε, τελειώνει το τέτοιο μου. Προβλήματα που έχω. Ο μαρκαδόρο είναι. Και εμένα χάλια ήταν. Όλοι οι μαρκαδόροι τελείωσαν και έχει βγει εδώ χάλια. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Την άλλη φορά θα σας βάλω να ζωγραφίσουμε με πινέλα, όντως. Ναι. Μας βλέπει ο κόσμος εδώ 3 ώρες να κάνουμε την άλλη. Όχι, δεν χρειάζεται να το βγάλουμε βίντεο. One eternity later. Κουράγιο αυτό. Α, τι ωραίο είναι αυτό. Το σίγουρο μπορώ να ζωγραφίσουμε τόσο πλατιά. Ναι. Τρέλα. Κοίτα εδώ. 100 φωτογραφίσεις. Look. Τέλος! Τελείωσα κι εγώ. Και μετά από 100.000 ώρες τελειώσαμε. 2,000 hours later. Λοιπόν, περίμενα πριν το δείξουμε. Υπάρχει κάτι άλλο του βιβλίου που θέλουμε να πούμε. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι εσείς, εγώ δεν έχω. Νιώθω πως θα ήθελα να ήμουν πολύ σε αυτό το βιβλίο, σε αυτή την ηρεμία που έχει. Εγώ διαφωνώ. Με την Είναι το αρχή μόνο της βιβλίο άδειάς που μου, θα ήθελα. εκεί θα ήθελα να είμαι. Να παίζω χιονοπόλεμο. Το πέτυχε αυτό η Σάρα. Ναι. Δηλαδή, το χριστουγεννιάτικο σε έβαλε σε ένα κλίμα Εγώ χαλαρότητας, ας πούμε. πολύ χαρούμενη εκεί. Ο μόνος λόγος που υπάρχει αυτό το βιβλίο είναι για να υπάρχει ένα κενό ανάμεσα στη μάχη και στο σεξ. Στη δεύτερη μάχη. Γίνουν Αλήθεια. μάχη. Αλήθεια. Καλά, Αυτό το επόμενο πιστεύω ότι βιβλίο είναι τύπου το- Ήμασταν εδώ πικ στο 3. Τώρα πέφτουμε, ξέρω εγώ. λίγο να ηρεμήσουμε και Χρειάζεται, μετά- ρε, εσύ, χρειάζεται. Και εγώ πιστεύω ότι χρειάζεται. Χρειάζεται και αυτό. από την πλευρά της συγγραφέα. Και αυτή δεν μπορεί όλη την ώρα να σκέφτεται τρέλα και από τη δική μας πλευρά. Εγώ σου λέω, εμένα με χαλάρωσε πάρα πολύ αυτό το βιβλίο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Ήταν ωραίο πέρασμα. Έπρεπε να γίνει ένα πέρασμα. Ναι, γιατί κάπως τους είδαμε σε μια καθημερινότητα, χαλαρούς. Πώς είναι, ρε παιδί μου, που πάνε στη λαϊκή να ψωνίζουν τα φρούτα τους. Δεν συνέβη αυτό, αλλά καταλάβατε Πώς τώρα. έλεγα το δει αυτό. Εγώ. Όλα είναι τέλεια σε αυτή τη... Και εδώ θα Όλα είναι είναι τέλεια. ηλικία σου. Τι με είπε τώρα, μεγάλη ή μικρή? Πολύ νέα. Αυτό σε πιο νέα από μένα. Το ξέρω, αυτό φαίνεται ηλικία πιο μεγάλη. Πας και βλέπεις τη λαϊκή τα φρούτα. Αυτά θα είναι. Τι είπε, μεγάλη μικρή. Λογικά. Τα πιτσιρίκια στη λαϊκή σου. Γιατί από μικρή ποια είναι αλλαγή. Τέλος πάντων, ας κλείσουμε το κεφάλαιο λαϊκή. Αυτά. Και είμαστε έτοιμες να αποκαλύψουμε τα έργα μας. Πρέπει να γίνει κοντινό, πιστεύεις? Δεν ξέρω, θα δούμε αν χρειάζεται. Τι φαίνεται? Κοιτάξτε τώρα. Όλα έχουν, βασικά είναι όλα ίδια, με Πλησιάστε διαφορετικό τα, ναι. κόνσεπτ.
Η Μαρία Όλγα παίρνει το βραβείο πρωτιάς. Τέλειο. Είναι το πιο ωραίο της Μαρίας Όλγας. Ισχύει ότι είναι το πιο ωραίο. Έχει βάψει με το μαρκαδόρο Παιδιά, το τα πιο ωραίο χρώματα χρώμα. είναι λίγο άκυρα. Όχι, το μπλε το έχει ταιριάξει. Τα βουνά τα έχει κάνει φανταστικά. Ναι, όντως. Το μπλε είναι φανταστικό που έχει βάλει με το πορτοκαλί. Εντάξει, τον ουρανό ίσω να τον έκανα άλλο χρώμα εγώ αντί για πορτοκαλί, αλλά είναι πολύ ωραία. Πάει πολύ κοντά. Είναι το νούμερο 1. Εμείς... Ναι, και εγώ συμφωνώ. Δεν ξέρετε πιο κοντά όμως. Φταίει ο Μαρκαδόρος. Να, είναι όλα τα Όλα. 3 βουνά. Πώς λέγονται, μωρέ. Ραμιέλ, Ραμιέλ. Το Αχ, ξέρα. Ελ και Ελ. Ναι. Και τα 3 είναι βασικά το βελάρι σε 3 διαφορετικές Θα βάλουμε οπτικές. βελάκια και θα δείχνει. Αυτό έχει και τα φτερά των Bad Boys. Ένα από τα 3, δεν ξέρω ποιο είναι. Αυτό είναι ένα παράθυρο. Από το House of Wind, ξέρω εγώ, βλέπει η Νέστα αυτή τη θέα όταν κάνει It σεξ is με τον true, Κάσιαν. it is true. Και εγώ τίποτα. 3 συννεφάκια, 3 τέτοια, μια χαρά. Πάρα Τα. πολύ ωραίο. Μου βγάζει ότι είναι το Zermatt Switzerland. Δεν πιστεύω ότι είναι αυτά τα βουνά. Αχ, ναι. Από εκεί είναι. Το Zermatt Switzerland είναι το αυτή το βράδυ. Είναι το βελάρι. Ναι, αλλά δεν πιστεύω ότι ονομάζονται έτσι. Όχι, ρε, εσύ, αφού έχει ονόματα, το τρέχουν να έχουν όνομα. Α, ψάχνετε τα original ονόματα της. Ναι, εσύ που έκλαιγες για το βουνό. Που, Το όνομα, δεν μπορώ που να τα έχεις στα θυμηθώ. γόνατά του τατουάζ. Αυτό δεν μ' άρεσε, ήταν λίγο... Και τι. Καγκούρικο. Ναι. Λόγω τιμής, τα αγόρια μας. Άλλα αγόρια που αγαπώ. Λα, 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 τραγουδά μαγκαλιά και η πόλη ομορφαίνει. Καλή χρονιά να έχουμε, γιατί τότε θα βγει το βίντεο πριν την νέα χρονιά. Την άλλη εβδομάδα. Καλή χρονιά, ρε παιδιά. Και ξέρετε πώς ξεκινάει το 26, με σεξ Κάσια Νέστα. Τα φιλιά μου! Δικό σας.